Τα Μεστά είναι το πιο καλοδιατηρημένο μαστιχοχώρι και χτίστηκε κατά τους Βυζαντινούς χρόνους. Αργότερα, το Μεσαίωνα, οι Γενουάτες ενίσχυσαν την οχύρωση, όχι για να προστατεύσουν τους κατοίκους, αλλά τη μαστίχα. Λοιπόν, χωριό κάστρο ουσιαστικά, σε σχήμα πενταγωνικό, που έχει τρία βασικά δομικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, στις άκρες του χωριού, στις γωνίες δηλαδή, υπάρχουν στρόγγυλοι οχυρωματικοί πύργοι, τα Μεστά. Δεύτερον, το χωριό είναι γεμάτο δεδαλώδη θολωτά σοκάκια, πανέμορφα μεν, όσο τα περπατάς δε χάνεσαι. Και τρίτον, για αμυντικούς λόγους, οι κάτοικοι έπρεπε να μπορούν να περπατάνε από σπίτι σε σπίτι, ψηλά πάνω στις σκεπές. Γι' αυτό και όλα τα σπίτια έχουν σχεδόν το ίδιο ύψος. Και εδώ, σε ένα από τα πιο ωραία σημεία του χωριού, έστησα το τραπεζάκι μου, την κατσαρόλα, τον καζάκι και τα υλικά και θα σας μαγειρέψω μανέστρα, το πιο ελληνικό ζυμαρικό, με άρωμα χιώτικο και μεσαιωνικό. Ξεκινάω αμέσως. Ανάβω το καζάκι μου και θα καθαρίσω ένα ξερό κρεμμύδι. Ρίχνω μέσα στην κατσαρόλα, μπόλικο ελαιόλαδο, και αχνίζω το κρεμμύδι σε δυνατή φωτιά μέχρι να μαραθεί. Να μην ξεχάσω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Δέσποινα από την ταβέρνα Ο Μεσαίωνας, εδώ κάτω στην πλατεία, που μας έδωσε και την κατσαρόλα και σχεδόν όλα τα υλικά, εκτός από τα καρότα που τα έφερα από τη χώρα της Χίου. Συνεχίζουμε τη συνταγή. Αχνίζω καλά το κρεμμύδι πάνω από δυνατή φωτιά και θα ρίξω μέσα 2 χούφτες καρότα σε ροδέλες. Γλυκά και αφράτα και έχουν ωραίο σχήμα. Κάτι τέτοιες συσκευασίες σου λύνουν τα χέρια. Γιατί φανταστείτε τώρα εγώ εδώ στα Μεστά να έψαχνα να βρω μανάβικο και να αγοράσω καρότα. Ωραία ιδέα. Θα ρίξω μέσα στα καρότα λίγο καλό μπαλσάμικο. Λευκό, Και μάλιστα φτιαγμένο από ξερές ταφίδες. Ωραίο. Λοιπόν, σειρά έχει μέσα η δάφνη. Θα ρίξω μέσα στο φαγητό 2 μεγάλα δαφνόφυλλα. Και θα χοντροκόψω μια μεγάλη χούφτα ντόπια άνυδρα ντοματίνια από τα Μεστά. Δέσποινα, αυτά τα ντοματίνια πότε τα κρεμάτε στις κλωστές? Από τον Ιούνιο. Και μένουν έτσι όπως τα βλέπετε τώρα. Μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Εγώ νόμιζα ότι τα κρεμάτε για να τα ξεράνετε. Όταν είναι στη δροσιά και δεν τα βλέπει ο ήλιος, κρατάνε. Δεν έχετε ιδέα πόσο ωραία μυρίζουν τα ντοματίνια. Ούτε 10 λεπτά δεν θέλουν τα λαχανικά, ίσα ίσα να γιαχνιστούνε, που λέμε και εμείς στη Μακεδονία. Η δάφνη έχει βγάλει το υπέροχο άρωμά της, τα ντοματίνια τα ζουλά και βγάζουν τα ζουμιά τους, τα καρότα έχουν λίγο μαλακώσει, το μπαλσάμικο έχει δώσει την οξύτητά του και στιγμή τώρα ήρθε για το πιο μαμαδίστικο και ελληνικό ζυμαρικό. Μανέστρα ή κρυθαράκι. Όταν μαγειρεύω με μανέστρα, πάντα δακώνω 3-4 σπηριά, γιατί αυτό το κρακ-κρακ μου θυμίζει όταν ήμουν ένα παιδί που έκανα το ίδιο.
Ανακατεύω για να λαδωθεί καλά η μανέστρα και αμέσως ρίχνω μέσα 4 μεγάλα ποτήρια ζεστό νερό. Θα ρίξω μέσα στο φαγητό αλάτι. Καλό μαύρο πιπέρι. Άντε λίγο ακόμα. Δεν μπορώ να αντισταθώ στη χιώτικη μανταρινόφλουδα. Λίγη όμως, έτσι για το άρωμα. Και θα ρίξω μέσα, τι άλλο, μαστίχα. Λίγη όμως, έτσι. Τώρα έχει κυκλοφορεί και στη σκόνη μαστίχας, αλλά θέλει πραγματικά μια μικρή τσιμπιά. Όλα με μέτρο. Τόσο είναι αρκετό. Γιατί θέλουμε η μαστίχα να δώσει το ωραίο της άρωμα, όμως να μην καλύψει τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία μύρισε. Θα σκεπάσω το φαγητό μου, θα χαμηλώσω τη φωτιά και θα αφήσω το ορφανό μου γιουβέτσι να σιγοβράσει για 1 τεταρτάκι. Όχι, δεν ανακατεύω. Θέλω να δείτε μέσα. Ελάτε, παιδιά, θέλω να δείτε μέσα. Δείτε ομορφιά. Δεν θυμίζει καλοκαίρι? Ωραία, όμορφο είναι. Και αφού οι κάμερες κάναν τα κοντινά τους πλάνα, θα τελειώσω το υπέροχό μου μανεστρότο, το ορφανό αυτό γιουβέτσι, με μπόλικη, σκληρή, βαρελίσια φέτα, κομμένη όμως σε χοντρά κομμάτια. Σερβίρισμα. Έτοιμο το φαγητό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη μαγειρική μου εδώ στα Μεστά. Όμως τώρα οι κάμερες θα κλείσουν και εγώ θα πάω με τη Δέσποινα να δοκιμάσουμε το φαγητό. Δέσποινα, έρχομαι. Γιουβέτσι ορφανό.